Νατζλά Νακλέ Τσερούτι, το Παλαιστινιακό Θέατρο και ο Φρανσουά Αμπού Σαλέμ. Πρόλογος εις μνήμη του Φρανσουά Αμπού Σαλέμ. Με την τεράστια ποιητική του δύναμη, ο Μαχμούντ Νταρουής ανάγει την Παλαιστίνη σε μία μεταφορά. Όμως αυτή η μεταφορά σήμερα, όπως χθες, όπως εδώ και δεκαετίες, δεν μπορεί να μένει μέσα στα βιβλία ή στην καρδιά ενός ποιητή. Πρέπει να ενσαρκωθεί, να μεταβιβαστεί, να βιωθεί και όχι μόνο από τους Παλαιστίνιους. Με τη δύναμη αυτής της μετουσίωσης από την πολιτική στην ποιητική διάσταση είμαστε όλοι Παλαιστίνοι. Την ώρα που γράφονται αυτές οι γραμμές, η Παλαιστινιακή ουτοπία έχει περισσότερο παρά ποτέ την αξία μιας μεταφοράς. Αν αρνηθούμε αυτή τη μεταφορά, αρνούμαστε επίσης το διεθνές δίκαιο, την οικοδόμηση ενός καλύτερου κόσμου, την αναγνώριση μιας πολιτικής προόδου. Και υπό αυτή την έννοια είμαστε όλοι Παλαιστίνοι. Η συναρπαστική διαδρομή του Φρανσουά Αμπού Σαλέμ, την οποία αυτό το βιβλίο αφηγείται με τόση ευαισθησία, είναι η απόπειρα να δημιουργηθεί από αυτή τη μεταφορά μια πολιτική δράση. Το θέατρο είναι η αίθουσα αναμονής του πολιτικού γίγνεσθε. Αυτό που δεν μπορεί να υπάρξει και παρόλα αυτά δεν θα μπορούσε να πεθάνει, έχει ως χώρο ύπαρξης το θέατρο, το οποίο είναι πιο αναγκαίο από οτιδήποτε. Θεμελιώνει το μέλλον, αρνείται το αδύνατο, γίνεται μια ελπίδα. Ένας άνθρωπος μόνος επιχείρησε κάτι τέτοιο, να δώσει χώρο στην Παλαιστινιακή ελπίδα μέσα από το θέατρο. Με άλλα λόγια, ξαναβρίσκοντας τα ίχνη της διαδρομής του, μαθαίνουμε τόσο για την πολιτική του στράτευση, τις χαμένες μάχες που δεν μπορούμε να αρνηθούμε, όσο και για τη βαθιά κλίση του στο θέατρο. Το θέατρο εφευρίσκει μια άλλη πραγματικότητα, σε βαθμό που αποπραγματοποιεί την πραγματικότητα. Το σειρματόπλεγμα μεταμορφώνεται σε τριανταφυλλιά. Όμως αυτό το ταξίδι του Φρανσουά Αμπού Σαλέμ προς τα αστέρια του στοίχησε ένα σημαντικό τίμημα. Ο τραγικός του θάνατος, η τελευταία του πτήση, μας υπενθυμίζει πως αυτό που ορισμένοι θεωρούν σαν μια ρομαντική στάση ζωής είναι στην πραγματικότητα ένας ανελαίητος αγώνας. Ένας αγώνας στον οποίο πρέπει καθημερινά και με όλες σου τις δυνάμεις να κάνεις το αδύνατο δυνατό ή τουλάχιστον να αναιρείς για μια στιγμή την αδυνατότητα του δυνατού. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα αυθεντικά θέατρα. Αλλά το άνοιγμα της αυλαίας σε αυτή την κατεχόμενη γη του προσδίδει προφανώς μια πιο τραγική διάσταση. Η Παλαιστίνη δεν είναι η μόνη κατεχόμενη χώρα. Όμως λίγες χώρες γνώρισαν μια κατοχή που προσπάθησε να εξαφανίσει ακόμη και το ίδιο το όνομα αυτής της χώρας και κατ' επέκταση το όνομα του λαού της. Υπήρξαν όμως ποιητές και καλλιτέχνες, συγγραφείς και απλοί πολίτες, για τους οποίους αυτή η απόπειρα να εξαφανιστεί το όνομα της Παλαιστίνης προσέδωσε σε αυτό το όνομα τη δύναμη μιας μεταφοράς. Αυτό θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε ποιητική νίκη των ηττημένων. Ο Φρανσουά Αμπού Σαλέμ ανύψωσε αυτή την ανεστραμμένη νίκη. Για εκείνον η δυνατότητα της εξορίας δεν απομάκρυνε το Παλαιστινιακό όνειρο από τη γενέθλια γη του. Αντιθέτως, εξόριστος στο δικό του έδαφος, ο Παλαιστίνιος ποιητής υπενθυμίζει σε όλους τους ποιητές πως η εξορία είναι μια πατρίδα. Η ανθρωπότητα είναι Παλαιστίνια. Αυτό το βιβλίο θα μπορούσε να είναι ένας θρήνος και ο θάνατος του Φρανσουά Αμπού Σαλέμ να σηματοδοτούσε το τέλος μιας πολιτικής ελπίδας. Νομίζω πως ο σκοπός του είναι ακριβώς το αντίθετο. Γι' αυτό το λόγο η προσθήκη της μορφής του Μπασάρ Μουρκούς δίπλα σε εκείνη του ιδρυτή του Παλαιστινιακού Θεάτρου απαγορεύει την απελπισία. Η δουλειά του, που σήμερα αναγνωρίζεται σε όλο τον κόσμο, επεκτείνει την τρελή περιπέτεια ενός Παλαιστινιακού θεάτρου ριζωμένου ταυτόχρονα στην τοπική του οδύνη και ανοιχτού στην οικουμένη. Σε κάθε παράστασή του, στο Παρίσι, στην Αβινιόν ή αλλού, η αυλαία σηκώνεται πάνω από μια Παλαιστίνη που δεν είναι πια ένα όνειρο. Είναι μια χώρα ανοιχτή σε όλους.